σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα πούμε λίγα λογάκια για τον Κωνσταντίνο Κανάρη. Ας μπούμε στο βίντεο. Ο Κωνσταντίνος Κανάρης γεννήθηκε το 1793 στα Ψαρά. Ήταν Έλληνας αγωνιστής της Επανάστασης του 1821, ναύαρχος και μετέπειτα πρωθυπουργός της Ελλάδας. Υπήρξε μια από τις πιο εμβληματικές προσωπικότητες της Επανάστασης. Γνωστός κυρίως για τις τολμηρές και επιτυχημένες πυρπολίσεις εχθρικών πλοίων. Από μικρός ασχολήθηκε με την ναυτιλία. Με το ξέσπασμα της Ελληνικής Επανάστασης εντάχθηκε στο ναυτικό αγώνα των Ελλήνων. Η πιο διάσημη επιχείρησή του ήταν η καταστροφή της τουρκικής ναυαρχίδας στο λιμάνι της Χίου 6 με 7 Ιουνίου 1822. Η ενέργεια αυτή προκάλεσε μεγάλη εντύπωση στην Ευρώπη και ενίσχυσε τη φήμη του. Μετά την Επανάσταση, ο Κανάρης υπηρέτησε στον πολεμικό ναυτικό και διετέλεσε υπουργός και πρωθυπουργός της Ελλάδας. Πέθανε στις 2 Σεπτεμβρίου το 1877. Το όνομά του δόθηκε σε πλοία του πολεμικού ναυτικού, δρόμους και πλατείες σε όλη την Ελλάδα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο που ήταν για μια εργασία για το σχολείο και τα λέμε μια άλλη φορά. Bye!